Λοιπόν, κύριε Μπίτζιο, σήμερα εδώ δεν μπορέσαμε να μπούμε μέσα. Ναι, δεν μπορούσαμε να μπούμε μέσα γιατί χρειάζεται άδεια για να μπουν τα κανάλια. Σαν δημοτικός σύμβουλος, εγώ αφού μίλησα και με τον Δήμαρχο, μπορούσα να μπω, αλλά δεν χρειάζεται. Άμα δεν είστε εσείς μέσα για να καταγράψετε αυτά που έχω πει. Θα αναφερθώ για μια τελευταία φορά. Ακούστε να δείτε κάτι. Ο κάθε αντιδήμαρχος θα κριθεί στο τέλος από τους πολίτες, για να το πούμε πιο αναλυτικά. Αυτός ο αντιδήμαρχος αυτή τη στιγμή, προσωπική μου γνώμη, με αυτά που έχουν γίνει και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ, δείχνει μια καταλληλότητα όχι μόνο εδώ στο στρατόπεδο και γύρω από την Κόρινθο. Ξανακαταγγέλω για άλλη μια φορά ότι έχει θάψει μέσα στο στρατόπεδο πάνω από 10 φορτηγά, δεν ξέρω πόσα φορτηγά, με ραδιενεργά. Συν που είναι κοντά στα 4 με 5 στρέμματα, μπάζα, τα οποία εκτός ότι έχει ξεκινήσει να έχει θάψει, έχει βάλει από πάνω και 4 μέτρα ύψος σε μπαζώματα και σε οτιδήποτε άλλο είναι. Θέλω να πω, να μας πει τα ραδιενεργά που του γυρνάει η τέρνα πίσω, πού τα πηγαίνει. Γιατί εχθές σε μια συνέντευξη που λέει ότι έκανε ο Μπίτζιο, εμείς ραδιενεργά δεν είχαμε ποτέ. Ποτέ. Δεν χρειάζεται να πω κάτι περισσότερο. Το έχω ξαναπεί πάλι αυτό. Τι μάθατε? Αυτά, ακούστε, για να τον βάλω σε μια σειρά για να ξέρει, να μην κάθεται μόνο στο γραφείο. Ακούστε λοιπόν κάτι. Το κάθε απορριμματοφόρο έχει ένα τομέα. Ο τομέας αυτός ξέρουμε πού θα πάει. Όταν λοιπόν αυτό το απορριμματοφόρο θα πάει να αδειάσει τέρνα και θα δει ότι πίσω ότι οι ανιχνευτές δουν ότι είναι ραδιενεργά, το γυρνάνε πίσω. Όπως είναι ολόκληρο το απορριμματοφόρο? Ναι, το γυρνάνε. Ναι, το γυρνάνε. Ακούστε λοιπόν, αυτός τι έπρεπε να κάνει ένα χρόνο τώρα? Πρέπει να το ξυπνάω εγώ, να πηγαίνει. Ποιος είναι το μέσα, αυτός, αυτό. Ποια εργαστήρια είναι εκεί πέρα που πετάνε σε αυτά, να πάει και να κάνει τη δουλειά του, ρε παιδιά. Αυτό είναι το πιο αυτονόητο. Δεν έχει κάνει ούτε αυτό. Αυτά? Από εργαστήρια, είτε από νοσοκομιακά, είτε από εργαστήρια εδώ πέρα που είναι οτιδήποτε είναι. Όταν έβρισκαν σε εσάς ραδιενεργά, πού τα πήγαιναν? Δεν είχαμε την πρώτη φορά που έγινε αυτό. Και είδαμε ποιο τομέα είναι, δεν θέλω να πω πιο πολλά. Σταματήσαμε, δεν είχαμε ραδιενεργά καθόλου, ρε παιδιά. Δεν θέλω να σου το λέω. Πόσες φορές δεν πρέπει για να σου το πω? Πρέπει στα πλαίσια. Όπως και με τις περίμενα. Επειδή είσαστε δημοτικός σύμβουλος και σίγουρα θα θέλετε το καλό της πόλης, μήπως πρέπει να ενημερώσετε τον κύριο Αντιδήμαρχο σε ποιο τομέα ήταν τα ραδιενεργά που είχατε βρει εσείς, ώστε να αποφευθεί στο μέλλον? Δεν είχαμε βρει ραδιενεργά, σας τα ξαναλέω πάλι για άλλη μια φορά. Την πρώτη φορά που πήγαμε, κάποια στιγμή που δεν είχαμε ραδιενεργά. Γιατί με τα νοσοκομιακά, όταν εμείς πήγαμε την πρώτη φορά που έγινε αυτό και πήγαμε με το νοσοκομείο, δεν πήραμε ποτέ από το νοσοκομείο. Και γενικά όμως δεν είναι μόνο τα νοσοκομιακά, είναι και σε εργαστήρια. Δεν θα σας πω πιο πολλά, να πάει να κάνει τη δουλειά του σωστά. Άμα τα αφήνει ελεύθερα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και μετά τα γυρνάνε μέσα στο στρατόπεδο, δεν ξέρω, να τα πει ο ίδιος. Τώρα τις φωτιές μπορείτε να μας πείτε ποιος τις βάζει μέσα στο στρατόπεδο? Γιατί ο κόσμος αυτό θέλει να μάθει. Όλοι αυτοί που μένουν γύρω-γύρω βλέπουν φωτιά μέσα στο στρατόπεδο. Οι πρέπει να απαγορευτούν. Εγώ απορώ γιατί ακόμα έχουν ανοίξει λακκούβες που έδειξα προχτές. Είναι ότι έκαψε κάποια κλαριά πριν από μέρες. Έτσι είπαν. Πριν από μέρες. Παιδιά, και σήμερα το πρωί. Και σε εσάς, περίμενε, είπατε για τα... Εγώ προχτές σε συνέντευξη που είπε σε εσάς, είπε ότι τα ραδιενεργά εμείς δεν τα παίρνουμε, και μετά κατά λάθος γυρνάει και λέει μόνος ότι κοίτα, και κάποια ραδιενεργά που έχουμε βρει, λέει, τα φέρνουμε εδώ, όπως ο Μπίτζος λέει, τα πλένουμε. Άκου σχέδια δηλαδή. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς βγάζει αυτά τα σχέδια. Σε αυτά είναι εκπαιδευμένος λόγω και της δουλειάς του, μάλλον. Μπορεί. Αλλά θα σας πω κάτι. Είναι ακατάλληλος. Εγώ, άμα μπούμε μέσα να δούνε ο κόσμος της Κορίνθου το τι γίνεται μέσα εδώ, δεν μπορώ να πω πιο πολλά. Εντάξει, απαγορεύτηκε να μπούμε μέσα λόγω ήθελε άδεια. Δεν γνώριζω πιο πολλά. Είναι καλά να ήταν και ο αντιδήμαρχος. Ωραία, μήπως πρέπει σαν παράταξη να ζητήσετε να μπείτε μαζί με τον δήμαρχο, να δείτε την κατάσταση πώς είναι μέσα, μαζί με τα μέσα? Εγώ είχα καλέσει και τους επικεφαλείς να έρθουν και να μπορέσουν όλοι μαζί. Ναι, δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν ήρθαν. Εντάξει, θα ηγηθείτε αυτής της προσπάθειας, κύριε Μπίτζιο, να καλέσετε όλους τους επικεφαλείς να δουν την εικόνα? Κοίτα, μπορεί να είναι και να μην το. Είναι κάποια πράγματα που δεν ξέρω τώρα αν θέλουν, αυτοί ξέρουν καλύτερα από μένα, ναι. Οι επικεφαλείς μπορεί να είναι και ένα πρόβλημα, ότι αν έρθουν και οι επικεφαλείς μπορεί και ο εισαγγελέας να έρθει αυτά απάγγελτα εδώ και να υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Εντάξει, δεν θέλω να το φτάσουμε και τόσο πολύ. Το θέμα είναι να υπάρχει μια σειρά και να μην συνεχιστεί αυτό το χάλι που γίνεται, ρε παιδιά. Δεν μπορεί μέσα σε ένα χρόνο, έτσι, να υπάρχει αυτό το χάος παντού.